Šobrīd mēs sarunājamies ar Niku Marandīzi. Pirmkārt, liels paldies, Niku, ka jūs piekritāt veltīt laiku šai sarunai ar Latvijas lasītāju, Latvijas auditoriju, lai arī mums taptu skaidrāks kaut kāds vēsturiskais fons, kas ir Takča romānam Trešā laulība. Un mans pirmais jautājums ir, jā, romānam ir ļoti biezs, ļoti dažāds vēsturiskais fons. Un mans pirmais jautājums ir, bet cik tas ir īsts, cik tas ir relevants autentiskai Grieķijas vēstures situācijai? Το βιβλίο του Ταχτσή είναι ένα μυθιστόρημα, οπότε δεν θα πρέπει να το διαβάσουμε σαν βιβλίο ιστορίας. Συχνά το κάνουν αυτό οι φοιτητές μου. Αυτό δεν είναι σωστό, αλλά να καταλάβουμε ότι ο Ταχτσής μετατρέπει τα βασικά ιστορικά γεγονότα σε συναισθήματα και σε πραγματικούς, με έναν τρόπο, με διαλόγους, σε διαλόγους που θα μπορούσαν να είναι πραγματικοί. Οπότε με αυτήν την έννοια το ιστορικό φόντο που δίνει ο Ταχτσής είναι πραγματικό. Είναι το ιστορικό φόντο που, όπως είπατε, πράγματι είναι πολύ πυκνό, γιατί αποτυπώνει μια ιστορία της Ελλάδας σχεδόν για 50 χρόνια. Kaut kāda daļa vēsturisko notikumu attiecās, piemēram, uz Otro pasaules karu, kas Eiropas un arī Latvijas lasītājiem tomēr ir zināms lielums un zināms vēsturisks notikums. Turpat blakus ir Balkānu kari vai Grieķijas pilsoņu kars, par ko es pieļauju vidējais latviešu lasītājs nezina gandrīz neko vai ļoti maz. Kas būtu varbūt tie vēsturiskie notikumi vai vēsturiskās situācijas no šīm mazāk zināmajiem notikumiem, kas latviešu skatītājiem tomēr būtu jāzina vai jāsaprot, lai izprastu pilnīgi šo romānu? Δύσκολη ερώτηση. Ποια γεγονότα πρέπει να μάθει. Ε, ο αναγνώστης πρέπει να αντιληφθεί ότι η Ελλάδα υπήρξε κομμάτι μιας αυτοκρατορίας, της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η οποία από το 1912, σε σχέση με αυτό που περιγράφει ο Ταχτσής, από τους Βαλκανικούς πολέμους, άρχισε να αποσυντίθεται και μετά ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, που σίγουρα το αναγνωστικό κοινό στη Λετονία έχει μια εικόνα αυτού του πολέμου. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος είναι πολύ σημαντικός για την Ελλάδα, γιατί στη συνέχεια οδηγεί σε αυτό που είναι γνωστό ως Μικρασιατική Εκστρατεία, δηλαδή ο πόλεμος της Ελλάδας με την Τουρκία, που συνεχίστηκε μέχρι το 1922 και που οδήγησε σε μια μεγάλη στρατιωτική καταστροφή. Στην Ελλάδα αυτό ονομάζεται Μικρασιατική καταστροφή. Η σημασία αυτού του τελευταίου γεγονότος είναι πολύ μεγάλη, όχι μόνο από πολεμικής απόψεως, από στρατιωτικής απόψεως, αλλά επειδή στο τέλος αυτού του πολέμου 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι, Έλληνες, έφυγαν από την Τουρκία ως πρόσφυγες και ήρθαν στην Ελλάδα. Και ανάποδα 500.000, αντίστροφα 500.000 Τούρκοι έφυγαν από τις ελληνικές περιοχές και πήγαν στην Τουρκία. Αυτοί οι πρόσφυγες, οι λεγόμενοι Μικρασιάτες, όπως τους λέμε,
διαμόρφωσαν πάρα πολύ την κουλτούρα, την ιστορία, τα ήθη και τα έθιμα της χώρας, και αυτό αποτυπώνεται πολύ στο βιβλίο του Ταχτσή. Και βέβαια ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος έχει μια σημασία που ο Λετονός αναγνώστης θα την αντιλαμβάνεται. Στην Ελλάδα έχει μια πρόσθετη σημασία γιατί οδήγησε και σε έναν εμφύλιο πόλεμο ανάμεσα σε κομμουνιστές και αντικομμουνιστές. Κέρδισαν οι αντικομμουνιστές, αλλά αυτά τα χρόνια μέχρι το 1949 που τελειώνει ο εμφύλιος πόλεμος, αλλά και μετά, ήταν πολύ δύσκολα χρόνια, όχι μόνο γιατί υπήρξε ένας πολύ μεγάλος αριθμός ανθρώπων που έχασε τη ζωή του, αλλά και γιατί η χώρα διαιρέθηκε, μεγάλες καταστροφές συνέβησαν, εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι έχασαν τα σπίτια τους, αναγκάστηκαν να αλλάξουν τόπο κατοικίας, και ο εμφύλιος πόλεμος επηρέασε την πολιτική ζωή και τις ταυτότητες των ανθρώπων, και αυτό φαίνεται στο βιβλίο του Ταχτσή πολύ ωραία, για πολλές δεκαετίες μετά το τέλος του. Jā, paldies par šo ļoti izvērsto atbildi. Vēl man likās interesanta komunisma tēma, grieķu komunisma tēma, un Linda Eidus tūkotāji teica, ka jūs specializēties komunismu pētniecībā. Un mums Latvijā arī ir diezgan sāpīga un sarežģīta un neviennozīmīga 20. gadsimta vēsture ar komunismu. Varbūt kas bija specifisks vai raksturīgs tieši grieķu komunismam un kā tas Takča darbā parādās? Νομίζω το πιο σημαντικό που αποτυπώνεται και στο έργο του Ταχτσή είναι ότι ο ελληνικός κομμουνισμός συνδέεται ιδιαίτερα με την αντίσταση ενάντια στους Γερμανούς. Και το ελληνικό κομμουνιστικό κίνημα είναι ένα κίνημα που προϋπήρχε βέβαια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, αλλά μεγάλωσε πάρα πολύ την περίοδο του πολέμου, την περίοδο της γερμανικής κατοχής που ξεκίνησε το 1941 και τελείωσε το 1944. Σε αυτά τα χρόνια οι κομμουνιστές ανέπτυξαν ένα πολύ μεγάλο αντιστασιακό κίνημα, το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο, και αυτό το κίνημα έγινε για αυτά τα χρόνια, αλλά και αργότερα μπορεί να πει κάποιος, πρωταγωνιστής της πολιτικής ζωής της χώρας, και βέβαια πρωταγωνιστής της αντίστασης πρωτίστως στα πρώτα χρόνια. Αυτό στο βιβλίο του Ταχτσή φαίνεται με διάφορους τρόπους, καθώς όταν είμαστε σε αυτά τα χρόνια η ύπαρξη αυτού του ισχυρού κομμουνιστικού κόμματος και του ισχυρού κομμουνιστικού κινήματος στα χρόνια της αντίστασης εντοπίζεται από τον Ταχτσή, ιδιαίτερα μάλιστα όταν φτάνουμε προς το τέλος της κατοχής, όταν τελειώνει η γερμανική κατοχή και έχουμε την περίοδο της απελευθέρωσης, που είναι μια πολύ δύσκολη περίοδο για τη χώρα, γιατί ταυτόχρονα είναι μια περίοδο που ξεκινάει ο εμφύλιος πόλεμος, και εκεί οι κομμουνιστές που έχουν βγει πιο ισχυροί από την αντίσταση είναι παρόντες και είναι πολύ, θα έλεγε κανείς, είναι, αφήνουν το σημάδι τους, να το πω έτσι, και στο έργο του Ταχτσή. Ο Ταχτσής όταν περιγράφει
όταν αφηγείται μέσα από την Ίνα αυτήν την περίοδο, από τις πρωταγωνίστριές του, να το πω έτσι, αυτή την περίοδο, κάνει ιδιαίτερες αναφορές σε αυτή την παρουσία, την πρωταγωνιστική παρουσία των κομμουνιστών. Jā, vēsturiskais fons, kā jau es teicu, ir nenoliedzami ļoti svarīgs. Latviešu tulkojumā arī ir ļoti daudz tulkotājs Lindas Ēduses komentāri par Grieķijas vēsturi. Lasot, es kā lasītāja, lasot sevi, tomēr pieķēru pie domas, ka, manuprāt, es varu izlasīt šo darbu un saprast arī bez niansētām Grieķijas vēstures zināšanām, kā jums, kā grieķim liekas, vai negrieķu lasītājs spēj pilnvērtīgi izlasīt šo romānu bez šīm vēstures zināšanām? Η άμεση απάντηση είναι ναι. Είναι όπως όταν διαβάζουμε μάρκες, μπορούμε να διαβάσουμε την ιστορία χωρίς να χρειάζεται μια, πώς να το πω, απαραίτητη γνώση μιας λατινοαμερικάνικης κοινωνίας. Ή όταν διαβάζει κανείς Κούντερα, δεν χρειάζεται να ξέρει απαραίτητα το πώς ήταν η Τσεχοσλοβακία στα χρόνια του κομμουνισμού. Είναι το αίσθημα που δίνει ο Ταχτσής. Ασφαλώς, όπως σε όλα τα έργα, τα λογοτεχνικά, το μεγαλύτερο ζήτημα είναι η αίσθηση της γλώσσας και η αίσθηση των συναισθημάτων, το να καταλάβεις ένα αστείο. Και εκεί πάντα τα πράγματα σίγουρα κάτι χάνεται στη μετάφραση, ή έτσι αισθάνομαι εγώ. Θέλω να πω, δεν είμαι φιλόλογος και ίσως δεν το αποτυπώνω σωστά, αλλά η αίσθησή μου είναι ότι ο αναγνώστης μπορεί να απολαύσει το βιβλίο χωρίς να χρειάζεται να γνωρίζει την ιστορία της Ελλάδας, που μπορεί να το πω και ένας νέος Έλληνας να μην ξέρει πολλά από αυτά τα γεγονότα, ειδικά αυτά που αναφέρονται πίσω, και να απολαύσει τον Ταχτσή. Νομίζω ο Ταχτσής υπήρξε ένα πρόσωπο που συγκλώνησε, σημάδεψε την ελληνική λογοτεχνία, όχι επειδή έφερε τα ιστορικά γεγονότα κατά κάποιον τρόπο στη σκηνή, αλλά επειδή κατάφερε να αποτυπώσει με πολύ ζωντανό τρόπο, με μια γλώσσα που πρώτη φορά, ή εν πάση περιπτώσει πολλοί κόσμος τη διάβαζε για πρώτη φορά σε λογοτεχνικό επίπεδο, και αυτό να το κάνει με μια μαεστρία, με μια σπουδαία τέχνη. Αν κάτι καταλαβαίνω ότι ένα ξένο κοινό, όχι μόνο το λετονικό, αλλά οποιοδήποτε άλλο μη ελληνικό κοινό μπορεί να χάνει, είναι αυτό. Είναι τα νοήματα που μερικές φορές κρύβονται πίσω από αστεία, πίσω από υπονοούμενα, και που αυτό σε κάθε γλώσσα ξέρουμε. Ότι κάθε γλώσσα κουβαλάει με έναν τρόπο, έχει μία εσωτερικότητα που μόνο οι άνθρωποι που είναι native speakers, όπως λέμε, μπορούν να τη νιώσουν. Όμως δεν θεωρώ ότι χρειάζονται ειδικά μαθήματα σύγχρονης ελληνικής ιστορίας οι Λετονοί αναγνώστες για να απολαύσουν το βιβλίο. Νομίζω είμαι απόλυτα βέβαιος, και γι' αυτό και έτσι πολύ χαρούμενος, παρότι δεν ξέρω ούτε κι εγώ λετονικά όπως πολλοί άλλοι Έλληνες, αλλά είμαι σίγουρος ότι αυτό το κοινό θα απολαύσει αυτόν τον συγγραφέα, ο οποίος πραγματικά σημάδεψε, μπορεί να πει κανείς, την ιστορία της ελληνικής λογοτεχνίας
με έναν τρόπο που τον κάνει να παραμένει και ακόμη και σήμερα επίκαιρος. Un tomēr, atgriežoties pie latviešu tulkojumam pievienotajiem bagātīgajiem komentāriem, es zinu, ka tur arī ir jūsu ieguldījums. Jūs esat veltījis stundas piecas sarunās ar tulkotāju Lindu Eidusi. Tāpēc mans jautājums ir par jūsu varbūt tādām personiskām attiecībām ar šo romānu, kas jums lika vai pamudināja veltīt savu laiku šī tulkojuma, var teikt, līdzdalībai šajā tulkojumā, vai tās ir kādas jūsu personīgas attiecības ar šo tekstu? Ε, γιατί το έκανα. Δεν έχω καμία προσωπική σχέση με το μυθιστόρημα. Εκτός ότι όταν το διάβασα, πάνε πολλά χρόνια πίσω, δεν θυμάμαι πόσα, 30, παραπάνω, 40. Θυμάμαι ότι με συγκλώνησε. Θυμάμαι ότι το συζητούσα για μέρες. Θυμάμαι ότι το συζητούσα με τους φίλους μου για μέρες. Γιατί για- ήταν μια αποκάλυψη. Ήταν μια αποκάλυψη, ο τρόπος γραφής, το χιούμορ και ταυτόχρονα η πικρία που έβγαινε από το μυθιστόρημα και ταυτόχρονα είχε ένα μυθιστόρημα με πολύ ηρωνία, ρεαλισμός, με έντονη συναισθηματική φόρτιση, μπορείς να κλάψεις, μπορείς να γελάσεις. Τώρα γιατί το έκανα, γιατί βοήθησα. Πρώτον, μ' αρέσει να βοηθάω πράγματα που γίνονται για το καλό. Έτσι θέλω να πιστεύω για τον εαυτό μου τουλάχιστον. Αλλά νομίζω ότι υπάρχει κάτι παραπάνω από αυτό. Ε, Είμαστε μια μικρή χώρα, η Ελλάδα, και η γλώσσα μας μιλιέται από λίγους ανθρώπους σε αυτόν τον πλανήτη. Είμαι σίγουρος ότι καταλαβαίνετε τη σημασία αυτού που λέω. Και άρα το να μεταφράζεται ένα τόσο σημαντικό βιβλίο σε μια γλώσσα όπως είναι τα λετονικά, που μιλιέται από λίγους ανθρώπους όπως και τα ελληνικά, εμένα αυτό μου γεννά μια συγκίνηση για την επικοινωνία που μπορούμε να έχουμε μέσω της μετάφρασης, να έχουν οι πολιτισμοί μας, οι γλώσσες μας, και να μην, η συγκίνηση μου παράγεται από το μπορούμε να μοιραστούμε με έναν τρόπο κοινά συναισθήματα, και αυτό με συγκινεί πάρα πολύ. Οπότε όταν η Λίντα μου είπε για αυτή την προσπάθεια, για αυτό το project, αισθάνθηκα ότι ήμουν υποχρεωμένος να βοηθήσω, και τώρα που ολοκληρώθηκε είμαι πολύ χαρούμενος, και η Λίντα μου έχει υποσχεθεί ένα αντίτυπο στα λετονικά για τη βιβλιοθήκη μου του Ταχτσί. Δεν θα το διαβάσω ποτέ, αλλά ελπίζω κάποιος της οικογένειάς μου στο μέλλον να μάθει λετονικά για να το διαβάσει και να ξέρει ότι είχα μια πολύ μικρή συμβολή σε αυτό. Nika, paldies jums liels, ka jūs veltījāt vēl vienu stundu takča romānu trešā laulībā popularizēšanai Latvijā. Un es ceru, ka grāmatas eksemplārs ļoti skaists latviešu valodā jūs trīs sasniegs.